check the mic and make sure it sound right, boys. Γεια, καλώς ήρθατε. Το πρώτο βίντεο, το πρώτο κανονικό βίντεο αυτού εδώ του καναλιού. Ελπίζω να βγει καλό, ελπίζω να καταφέρετε να το δείτε, ελπίζω να έχει ενδιαφέρον. Σήμερα ήθελα να μιλήσω για μια μεγάλη μου αγάπη, η οποία είναι τα vintage ρούχα, τα second hand ή τα ρούχα τα οποία μπορώ να αγοράσω από δεύτερο χέρι, είτε καινούρια είτε λίγο χρησιμοποιημένα, κατευθείαν όχι από μαγαζιά, αλλά από κόσμο, από απλό κόσμο σαν και εμένα. Θα σας πω λίγα λόγια αργότερα σχετικά με την διαφορά του κάθε κομματιού, vintage, second hand ή αγορά ενός μεταχειρισμένου αντικειμένου. Όμως πρώτα θέλω να κάνω μία εισαγωγή στο πώς τελικά οδηγήθηκα σε αυτό εδώ το ταξίδι. Πάντα είχα ένα ενδιαφέρον για τα ρούχα, Πάντα σκάλιζα τα ρούχα της γιαγιάς μου, πάντα άνοιγα ντουλάπες, κατέβαζα τα παλιά ρούχα της μαμάς μου, τα δοκίμαζα. Σαν παιδάκι μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Θεωρώ εγώ ότι αυτή ήταν η αρχή για μένα σε αυτό το δρόμο. Η αλήθεια είναι ότι στην Ελλάδα δεν είναι μεγάλη η κουλτούρα του ρούχου δεύτερου χεριού ή vintage, ή τουλάχιστον δεν ήταν καθώς εγώ μεγάλωνα. Υπάρχει ένα ταμπού ότι από ένα flea market ή ρούχα από δεύτερο χέρι θα τα πάρει κάποιος ο οποίος έχει ανάγκη, κάποιος ο οποίος δεν έχει χρήματα, και μπορεί να ήταν και έτσι. Η αλήθεια είναι ότι συνεχίζει μέχρι και σήμερα η αγορά ενός καινούριου ρούχου να θεωρείται ένδειξη ότι τα καταφέρνω. Και εντάξει, όλοι έχουμε ακούσει το ότι συχαίνομαι, το ότι είναι βρώμικα, το ότι μπορεί να κολλήσω κάτι, το ότι θα φορούσε ένας πεθαμένος. Ωστόσο, από τότε που ήρθα στη Βιέννη, εδώ και 5,5 χρόνια, ανακάλυψα ότι εδώ πέρα, στη Βιέννη συγκεκριμένα, η κουλτούρα του δεύτερου ρούχου, η κουλτούρα του να φορέσεις και να αγοράσεις κάτι μεταχειρισμένο και η κουλτούρα του να προσφέρεις σαν donations τα ρούχα τα οποία δεν φοράς πια και είναι σε καλή κατάσταση σε κάποιον οργανισμό, ούτως ώστε κόσμος άλλος να μπορέσει να τα αγοράσει και να τα χρησιμοποιήσει αυτός, και αυτός με τη σειρά του μετά να τα ξαναδωρήσει και να έτσι συνεχίζεται ο κύκλος, είναι μεγάλη. Υπάρχει κόσμος. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι εγώ μένω στην 7η περιοχή, η οποία θεωρείται μια περιοχή έτσι λίγο πιο ευαίσθητη με τα περιβαλλοντικά θέματα, λίγο πιο hipster. Έχουμε πάρα πολλά μαγαζιά εδώ πέρα, τα οποία είναι second hand και έχει και διάφορα είδη. Θα σας πω λίγο πώς ξεκίνησε έτσι να ασχολούμαι περισσότερο, πέραν του ότι να είμαι απλά πελάτησα και να ψάχνω ρούχα στην περιοχή μου. Όταν ήρθα στην Βιέννη, τον πρώτο καιρό, επειδή μάθαινα τότε γερμανικά, δεν μιλούσα μόνο αγγλικά. Ο Στέριος δούλευε και περνούσα αρκετό χρόνο μες στο σπίτι. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα να γνωρίσω κόσμο από εδώ, να δω λίγο πώς σκέφτεται ο κόσμος, να κάνω παρέες, και κυρίως να ασχοληθώ με κάτι. Έτσι αποφάσισα να συμπληρώσω κάποια φόρμα εδώ πέρα που υπάρχει σε ένα site κρατικό και να ψάξω μία θέση εθελόντριας κάπου. Η διαδικασία είναι: συμπληρώνεις τα στοιχεία σου, λες αν είσαι σε κάτι, γνωρίζεις κάτι, έχεις κάποια ειδικότητα, τι γλώσσες μιλάς, και λες και κάποια πράγματα για τον εαυτό σου, και μετά όσοι οργανισμοί ψάχνουν εθελοντές βρίσκουν άτομα από αυτήν την πλατφόρμα. Έτσι εμένα ο οργανισμός ο οποίος με προσέγγισε και μου είπε ότι έχουμε μια θέση αν θέλεις στην ομάδα μας, είναι ένας σύλλογος ο οποίος βρίσκεται στην 3η περιοχή, στη Landstraße, και οργανώνει διάφορα σεμινάρια, διάφορες δράσεις
για ηλικιωμένους κυρίως της περιοχής και της γειτονιάς. Είναι κάτι σαν καπί, ας το πούμε. Όμως επεκτείνονται και σε δράσεις όπως μαθαίνουν γερμανικά σε αλλοδαπούς, έχουν βόλτες στα πάρκα, έχουν κλαμπ βιβλίου, κάνουν συναντήσεις ούτως ώστε να μπορείς να επικοινωνείς με άλλα άτομα και να κάνεις το networking σου τέλος πάντων στην πόλη, συγκεκριμένα στη συγκεκριμένη περιοχή. Για να στηριχθούν όλες αυτές οι δράσεις, το κέντρο αυτό αποφάσισε να ανοίξει ένα μαγαζί με πράγματα από δεύτερο χέρι. Πώς δουλεύει τώρα αυτό το μαγαζί? Ο κόσμος φέρνει τις δωρεές του. Μας παίρναμε στην αρχή, επειδή και το μαγαζί τότε ήταν καινούριο, είναι η αλήθεια, παίρναμε τα πάντα. Παίρναμε ρούχα, παπούτσια, βιβλία, παιχνίδια, καροτσάκια, έπιπλα, είδη κουζίνας, βάζα, διακοσμητικά, τα πάντα. Η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος είχε πολύ μεγάλη ανταπόκριση, δηλαδή φέρνανε πράγματα, πολλά πράγματα και δεν ήταν σε κακή κατάσταση. Πολλά από αυτά. Η διαδικασία τέλος πάντων είναι ότι παίρνεις εσύ τη δωρεά που σου φέρνει ο άλλος και μπροστά, ας πούμε, είναι το μαγαζί που έχουμε όλα μας τα προϊόντα, ρούχα, παπούτσια, τσάντες, κοσμήματα, CD, κασέτες είχαμε τότε, επιτραπέζια, παιχνίδια. Είχε πολύ μεγάλη ποικιλία, τα πάντα κυριολεκτικά. Και από πίσω ήταν ένας χώρος ο οποίος οι εθελοντές διαλέγαμε και ξεδιαλέγαμε τις δωρεές. Προϋπόθεση ήταν να είναι καθαρά και παρακαλούσαμε τον κόσμο να μας τα φέρνει σε καλή κατάσταση. Τονίζαμε ότι δεν παραλαμβάνουμε ρούχα τα οποία είναι βρώμικα, τα οποία μυρίζουν, τα οποία έχουν τρύπες, είναι σε κακή κατάσταση. Παρ' όλα αυτά, πίσω γινόταν όπως και να έχει ο έλεγχος, ξεδιαλύναμε τα ρούχα, ό,τι ήταν λερωμένο, που μπορεί και να άβγαινε ολικές, αλλά δεν μπορούσαμε να εμείς να το βάλουμε στο μαγαζί. Ό,τι ήταν λερωμένο, είχε τρύπα, ήταν σε κακή κατάσταση, έλειπε κάποιο κομμάτι, δηλαδή μας φέρνανε και κάποια ηλεκτρονικά πράγματα, δηλαδή κάμερες, φωτογραφικές. Δεν μπορούσαμε να τα πουλήσουμε αυτά γιατί δεν είχαν εγγύηση. Δεν μπορούσαμε να εγγυηθούμε ότι δουλεύει, ότι θα δουλεύει. Οπότε αυτά μαζί με όλα όσα δεν περνούσαν στις προδιαγραφές πηγαίνανε στο flea market. Το κέντρο κάνει flea market 2 φορές το μήνα, που σημαίνει ότι χρεώνανε 5 ευρώ μια πάρα πολύ μεγάλη σακούλα, αυτές οι οποίες είναι του IKEA, τέλος πάντων, του γνωστού σουηδικού καταστήματος, οι μεγάλες, και έδινες 5 ευρώ για να πάρεις μια τέτοιου μεγέθους σακούλα και από το flea market έβαζες μέσα ό,τι ήθελες για να γεμίσει η σακούλα σου. Τώρα, όσο αφορά στα ρούχα τα οποία περνούσαν τον ποιοτικό μας έλεγχο, είχαμε μία λίστα η οποία μας έλεγε περίπου αναλόγως τη μάρκα, τι brand είναι. Δηλαδή υπήρχαν τα φτηνά, υπήρχαν τα μεσαία και υπήρχαν και τα ακριβά. Έχουν έρθει εσκάντα ρούχα στο μαγαζί, έχουν έρθει παλτά τα οποία αν δεν γκουγκλάρεις να δεις το brand τους, αν δεν γκουγκλάρεις να δεις το brand τους, δεν ξέρεις ότι αυτό το παλτό και αυτή η εταιρεία πουλάει προϊόντα αξίας 600-700 ευρώ. Μας έχουν έρθει πάρα πολύ καλής ποιότητας ρούχα, μάλινα, κασμίρια, δερμάτινα και σε πολύ καλή κατάσταση. Οπότε, ανάλογα με το τι brand είναι και τι ρούχο είναι, παλτό, φόρεμα, παντελόνι κτλ, εμείς βάζαμε και μία τιμή. Το μαγαζί προσπαθούσε να κρατάει τις τιμές πολύ χαμηλές, τόσο ώστε να ανανεώνεται συνέχεια το στόκ, ο κόσμος να έρχεται, να παίρνει και να μπορεί να στηρίζει με αυτά τα χρήματα τις δράσεις που γινόντουσαν, τις κοινωνικές δράσεις που γινόντουσαν στο διπλανό κτίριο. Όπως είπα, έχουν έρθει στα χέρια μας, έχουν περάσει από τα χέρια μας των εθελοντών πολλές μάρκες, πολύ μεγάλες μάρκες. Και αυτό συμβαίνει γιατί ο κόσμος δεν διστάζει να χαρίσει τα ρούχα του, ειδικά κιόλας όταν πρόκειται για έναν καλό σκοπό.
παράδειγμα, το οποίο το λέω και θα το λέω για πάντα. Έχει έρθει ένα παλτό, το οποίο είναι ένα υπέροχο παλτό. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση, ένα έτσι βαθύ μπλε, ολόμαλο, πολύ καλοραμένο, πολύ ωραία σχέδιο, κόψιμο πατρών, υπέροχο. Και έχει περάσει και έχει τιμολογηθεί στα 35 ευρώ. Και τότε η φίλη μου έψαχνε ένα παλτό, χρειαζόταν ένα παλτό και μου είπε, Δέσποινα, αν βρεις κάτι, πες μου, στείλε μου ένα μήνυμα, στείλ το μου σε μια φωτογραφία να δω αν με βολεύει. Το παλτό αυτό, να πω ότι του έλειπε η ζώνη. Νομίζω δεν είχε θυλάκια, απλά του έλειπε η ζώνη. Ή μπορεί και να είχε και θυλάκια, δεν θυμάμαι. Της στέλνω μήνυμα, της λέω πρέπει να το πάρεις, είναι 35 ευρώ, έχω γκουγκλάρει την εταιρεία και η εταιρεία αυτό το παλτό το πουλάει 500 ευρώ. Εννοείται ότι το πήρε και το φοράει από τότε και κάθεται πάνω της υπέροχα. Η αλήθεια είναι επίσης ότι θέλει ψάξιμο. Εγώ σαν εθελόντρια, επειδή περνούσαν πολλά ρούχα από τα χέρια μου, έβλεπα τα πάντα. Δηλαδή είχα πρόσβαση πριν βγεις, σε οτιδήποτε πριν βγεις στο μαγαζί μπροστά. Και κάπως έτσι ξεκίνησα λίγο να μπαίνω πιο βαθιά στην κουλτούρα του second hand, που ήδη αγαπούσα, είναι η αλήθεια. Και άρχισα να ψάχνω και λίγο παραπάνω μέσα στη Βιέννη, να δω τι άλλο έχει, τι άλλα μαγαζιά έχει, vintage, μαγαζιά τα οποία έχουν αποκλειστικά vintage κομμάτια. Και εδώ να κάνω να βάλουμε μία παρένθεση και να εξηγήσουμε λίγο γιατί όλα τα ρούχα second hand δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο όταν λέμε vintage, δεν είναι το ίδιο όταν λέμε second hand, δεν είναι το ίδιο όταν λέμε flea market. Νομίζω ότι υπάρχει αυτή η σύγχυση στο μυαλό μας, ακριβώς επειδή δεν υπάρχουν στην Ελλάδα πολλά μαγαζιά αυτού του είδους που να πουλάνε και να απευθύνονται σε αυτό το κοινό. Τώρα, τι σημαίνει ένα βιντατζάδικο? Ένα vintage μαγαζί σημαίνει ότι συνήθως μπορεί να έχει μάρκες και να το λέει ότι εμείς είμαστε vintage luxury. Οπότε, ρε παιδί μου, περιμένεις ότι το μαγαζί θα βρεις μέσα πολύ ακριβές μάρκες και σε ανάλογες κάπως τιμές. Έχει ένα υπέροχο μαγαζί στο κέντρο στη Βιέννη. Περάσαμε τυχαία με μία γνωστή μου και μου λέει πρέπει να μπεις, θα το λατρέψεις, και μπήκαμε και είχε μέσα υπέροχα κομμάτια από πολύ γνωστούς designers. Και μου άρεσε μία πάρα πολύ ωραία τσάντα, νομίζω ήταν Dior, έτσι με ψάθα, είναι και καλά έτσι καλοκαιρινή, είναι λίγο υποτίθεται holiday bag, η οποία έκανε, νομίζω ήταν η τιμή της 350 ευρώ, η τιμή στο μαγαζί. Και μου λέει η φίλη μου ότι έχω καταφέρει με παζάρια και αν ας πούμε τους πεις ότι θα πληρώσω και με μετρητά, να μου κατεβάσουν πάρα πολύ την τιμή. Οπότε γενικώς υπάρχουν αυτά τα μαγαζιά τα οποία έχουν luxury brands, είναι παλιά μοντέλα, είναι σε πολύ καλή κατάσταση, δεν είχε μέσα τίποτα το οποίο ήταν χαλασμένο και οι τιμές είναι εκεί, είναι πάνω από τα 500, αλλά κάτι τέτοιο καταλαβαίνεις ότι δεν θα το έπαιρνες αυτή την τιμή για αυτό το brand, αυτό το συγκεκριμένο ρούχο. Τώρα, υπάρχουν vintage καταστήματα τα οποία δεν έχουν αποκλειστικά μάρκες. Έχουν κομμάτια τα οποία απλά είναι παλιά. Είναι 70s, είναι 80s και είναι σε σχετικά καλή κατάσταση. Τέτοια μαγαζιά βέβαια μπορείς να βρεις, είναι αρκετά, είναι θα έλεγα τα περισσότερα, εδώ πέρα τουλάχιστον, και πάλι και αυτά έχουν διακυμάνσει. Δηλαδή, είναι κάποια τα οποία είναι σαν στυλ boutique και είναι επιλεγμένα κομμάτια. Δηλαδή, δεν θα είναι ένας χώρος τεράστιος, ο οποίος έχει άπειρα ράφια να ψάχνεις. Είναι boutique, όπως το λέμε, καταστήματα, τα οποία οι ιδιοκτήτες πάνε από εκθέσεις σε εκθέσεις και διαλέγουν οι ίδιοι το στυλ και το συγκεκριμένο ρούχο που θα βάλουν στο μαγαζί τους. Οι τιμές δεν είναι τόσο ακριβές, εξαρτάται βέβαια πάντα, αλλά ως επιτοπλίστων οι τιμές εκεί πέρα
παίζουν, για παράδειγμα, θα σας δείξω τι πήρα από ένα παρόμοιο μαγαζί, το οποίο, εντάξει, και το έχω ερωτευτεί. Λοιπόν, πήρα αυτό το παλτό, το οποίο είναι δέρμα, είναι γούνα, είναι μουτό νομίζω λέγεται. Τώρα η μάρκα, δεν θυμάμαι τι μάρκα είναι, δεν το είχα κοιτάξει κιόλας τι μάρκα είναι, να σας πω την αλήθεια. Είναι Carlo Condini. Δεν την ξέρω τη μάρκα, δεν μπήκα να την κουκλάρω. Το παλτό δεν έχει ιδιαίτερες φθορές, δεν έχει σκισίματα, δεν είχε λεκέδες, δεν μύριζε, ήταν σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Η κοπέλα που έχει το μαγαζί, όλα αυτά τα παλτό τα είχε κατά τη διάρκεια της σεζόν 150 και 120 ευρώ. Εντάξει, τώρα μιλάμε για δερμάτινο όμως, έτσι δεν θα το πάρεις καινούριο σε αυτή την τιμή. Και δεν ξέρω, η αλήθεια είναι δεν ξέρω τι τιμές θα έπαιζαν σε κάτι ανάλογο. Και στο τέλος της σεζόν λοιπόν, η κοπέλα έβγαλε αυτά τα παλτό, όλα τα χειμωνιάτικα παλτό, τα έβγαλε σε 50% έκπτωση. Που αυτό σημαίνει ότι εγώ κατέληξα να πάρω αυτό το παλτό με 40 ευρώ και αυτό το παλτό, το οποίο είναι ίδιο πάλι, μέσα είναι γούνα, είναι δέρμα, είναι μακρύ αυτό και αυτό είναι μάρκα, είναι Brost. Και αυτό το παλτό με 40 ευρώ. Δεν έχει, και επαναλαμβάνω ότι αυτά δεν έχουν κάποια φθορά. Είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Τι άλλο έχω πάρει? Και σε ένα παρόμοιο μαγαζί, βέβαια άλλο στυλ, γιατί ο καθένας έχει και το δικό του στυλ. Δηλαδή, κάποια είναι πιο funky, κάποια είναι πιο μοντέρνα, κάποια είναι πιο κλασικά. Μπορείς να ψάξεις και να βρεις ό,τι στυλ σου ταιριάζει. Και πήρα τελευταία αυτό. Αυτό. Είναι έρωτας. Το είδα στο Instagram, στο story. Ακολουθώ το μαγαζί. Το είδα στο Instagram, στο story. Τυχαίνει να είναι στο νούμερό μου που φοράω 42 στα παπούτσια, που είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρω. Για να είμαι ειλικρινής, παπούτσι σε 42 νούμερο. Είναι δερμάτινο. Είναι made in Venezuela. Η αλήθεια είναι ότι τη μάρκα δεν την ξέρω. Είναι Loblan Traditional Made Real Leather Made in Venezuela. Και αυτά τα παπούτσια τα πήρα 60 ευρώ. Μπότα δερμάτινη. Να πω σε αυτό το σημείο κάτι. Δεν θα αγόραζα δερμάτινα παλτό, δεν θα αγόραζα δερμάτινα παλτό, δεν θα αγόραζα δερμάτινες μπότες. Το σκέφτομαι, η αλήθεια είναι, από την άποψη ότι δεν θέλω να αγοράζω καινούριο δέρμα. Υπάρχει εκεί έξω άπειρη ποσότητα δερμάτινων μπουφάν, δερμάτινων παλτό, δερμάτινων παπουτσιών, τα οποία είναι σε πολύ καλή κατάσταση, είναι second hand, ok, είναι vintage, ok. Είναι άπειρα και αναλογούν στον καθένα μας, πιστεύω, γύρω στα 3-4 κομμάτια από όλα αυτά. Είναι κρίμα να αναζητάμε τα καινούρια δερμάτινα με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την προέλευσή τους και τον τρόπο με τον οποίο δημιουργείται ένα δερμάτινο ρούχο πλέον. Δεν είμαι vegetarian, δεν είμαι vegan, όμως δεν νιώθω καλά στο να πω ότι θα επενδύσω και θα δώσω όλα αυτά τα λεφτά για κάτι το οποίο είναι καινούριο και θα στηρίξω τον τρόπο με τον οποίο παράγονται τα ρούχα αυτά. Πλέον ξέρουμε πώς παράγονται. Υπάρχουν άπειρα τα οποία είναι ήδη εκεί έξω, δυστυχώς υπάρχουν. Ας χρησιμοποιήσουμε αυτά. Τώρα, σας είπα για τα vintage μαγαζιά, σας είπα για τα second hand. Υπάρχουν και κάποια second hand. Όπως άνοιξε ένα εδώ στη γειτονιά μου τώρα πρόσφατα, το οποίο περίμενα πώς και πώς να πάω να δω τι κομμάτια έχει.
τα οποία είναι μεγαλύτερα, δεν είναι σε στυλ boutique, είναι μεγαλύτερα, έχουν περισσότερα μέσα κομμάτια, όμως η κατάσταση δεν είναι πάντα τέλεια, του ρούχου μιλάω. Δεν είναι ότι έχουν λεκέδες ή όλα αυτά, τα περισσότερα τα περνάνε από κλιβάνους, τα καθαρίζουν και μετά φτάνουν στα μαγαζιά. Όμως βλέπεις ότι μπορεί να έχει φθορά, μπορεί το ύφασμα να έχει φθαρεί, μπορεί ας πούμε να έχει κάποια κλωστή να φεύγει, κάποια ραφή να είναι loose. Αυτά είναι κατηγορία από μόνα τους. Σε αυτά τα καταστήματα θα πήγαινα εφόσον ήξερα να μεταποιώ τα ρούχα μου. Έχει πάρα πολύ ωραία κομμάτια, τα οποία μπορείς να πάρεις σε πολύ καλές τιμές. Καμία σχέση με αυτές τις τιμές που είπαμε. Μιλάμε για κομμάτια των 5 ευρώ, 3 ευρώ, 10, να πεις ότι θα πάρεις ένα τζιν με 15 ευρώ. Και αν ξέρεις να μεταποιείς τα ρούχα σου, μπορείς να ξοδέψεις ώρες και να κάνεις όχι κολεξιόν, να κάνεις το δικό σου μοναδικό brand και να το φοράς εσύ αποκλειστικά. Έχει επώνυμα ρούχα, έχει και luxury brands, τα οποία είναι ίσως λίγο πιο φορεμένα, όμως είναι μια πάρα πολύ καλή περίπτωση εάν παίρνεις τέτοια κομμάτια τα οποία έχουν καλό υλικό και μπορείς να τα μεταποιείς. Έχω δει στο Instagram, θα σας αφήσω από κάτω το link για να δείτε τι εννοώ. Έχω δει μάλλον καλλιτέχνες εγώ θα τους πω, οι οποίοι παίρνουν παλιά Adidas μπλουζάκια, παλιά Adidas footer, τα κόβουνε, κολλάνε patchwork άλλα κομμάτια από άλλα ρούχα όπως δανδέλα, leather, ό,τι μπορείς να φανταστείς και κάνουν φανταστικά ρούχα, φανταστικά κομμάτια τα οποία εγώ θα πλήρωνα για να πάρω γιατί δεν ξέρω να τα κάνω. Εάν πεις ότι η μανούλα μου να ασχοληθεί και να μου τα κάνει, θα είμαι υπερχαρούμενη, θα πετάω. Αφήστε σχόλια από κάτω, μανούλα, πιάσου. Τέλος πάντων, αυτά είναι τα second hand, τα οποία δεν είναι ακριβώς flea market, είναι μαγαζιά κανονικά, θα βρεις και καλής ποιότητας ρούχα. Από εκεί, από ένα τέτοιο έχω πάρει, σας δείξω, έχω πάρει αυτό, το πουκάμισο, το οποίο είναι made in USA τέλος πάντων, Career Club λέει, και είναι βαμβάκι, είναι βαμβακερό, δεν έχει μέσα κάτι συνθετικό. Και το έχω ευχαριστηθεί πάρα πολύ αυτό. Επίσης, από τέτοιο second hand έχω πάρει αυτή τη δερμάτινη τη ζώνη, η οποία είναι diesel. Είναι έτσι με τέτοιο κούμπομα. Ναι, έχει ένα defect μικρό, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, έχει αυτόν εδώ το λεκέ. Δεν με χαλάει καθόλου, ειδικά τα δερμάτινα μπορείς να τα περιποιηθείς. Μπορείς να τα πας παπούτσια ή παλτά σε ειδικούς οι οποίοι περιποιούνται δέρμα και να στο κάνουν σαν καινούριο. Και θα αποκαταστήσουν την ξηρότητα, το πόσο... και θα αποκαταστήσουν την υγρασία τους και θα το περιποιηθούν ούτως ώστε να κρατήσει ακόμα παραπάνω. Δηλαδή, αν πήρα εγώ αυτό το παλτό με 40 ευρώ και μπορώ να δώσω, εντάξει, άλλα 80 θα δώσω για να μου το περιποιηθεί κάποιος, να βάλει τα λιπαντικά του, να περιποιηθεί, να το καθαρίσει κτλ. Οκ. Είναι πολύ οκ. Και από ένα τέτοιο μαγαζί πήρα και αυτή τη ζώνη, η οποία έχει δερμάτινα τμήματα εδώ πέρα και είναι ελαστική από πίσω. Αυτό τι είναι? Αυτό πρέπει να είναι καινούριο brand, δεν πρέπει να είναι παλιό. Είναι επίσης. Αυτό που συναντάμε τώρα τελευταία πάρα πολύ και στο μαγαζί και την έχουμε προσέξει αυτή την αλλαγή, είναι ότι πλέον κυκλοφορούν πάρα πολλά fast fashion κομμάτια στα second hand μαγαζιά. Πολλά.
της γνωστής σουηδικής, της γνωστής ισπανικής, πολλά. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι πάλι προτιμώ να πάρω ένα fast fashion κομμάτι από ένα second hand μαγαζί, αν η ποιότητά του είναι ok, γιατί συνήθως η ποιότητα δεν συγκρίνεται. Δηλαδή, δεν ξέρω πόσες φορές μπορώ να το πλένω και να το ξαναφορέσω. Τι άλλο έχω πάρει από... έχω πάρει πολύ ωραία κιμονό από second hand και βιτατζάδικα. Αυτό είναι τώρα από second hand μαγαζί. Δεν είναι μετάξι, ok. Έχει κάπου μία μικρή ανεπαίσθητη τρυπίτσα. Αυτή είναι εδώ, ξέρω και αν φαίνεται. Αλλά είναι φανταστικό. Εγώ το αγαπάω το κιμονό. Τα φοράω τα κιμονό. Και έχω πάρει και αυτό, το οποίο είναι έτσι μαύρο και ανάγλυφο. Είναι πολύ καλής ποιότητας. Αυτό είναι ακόμη με το καρτελάκι. Το είχα πάει το είχα πάει στο καθαριστήριο και δεν έβγαλε το καρτελάκι. Το καθαρίσανε με αυτό. Αυτό το είχα πάρει 35 ευρώ. Και μπορείς να τα συνδυάσεις αυτά. Δηλαδή τα κιμονό είναι, εντάξει, άλλο επεισόδιο από μόνο τους. Επίσης έχω πάρει πουκάμισα. Αυτό είναι ένα αγαπημένο. Το πήρα, είναι Amolet London, δεν την ξέρω τη μάρκα. Είναι πολυεστέρας, εντάξει, το συγκεκριμένο. Το πήρα για να το φορέσω στα εγγένεια μιας γκαλερί μαζί με μια φούστα που έχω, αλλά τελικά φόρεσα κάτι άλλο. Όμως κάθεται πάρα πολύ ωραίο, είναι φανταστικό αυτό. Πήρα αυτό από ένα second hand μαγαζί, το οποίο αυτό το μαγαζί όμως θέλει ψάξιμο. Θέλει να ψάξεις, να μπεις μέσα, να έχεις ώρα να ψάξεις. Έχει πάρα πολλά ρούχα. Είναι Versace αυτό, το συγκεκριμένο. Και είναι φανταστικό, δεν έχει κάποιο defect και όποτε το έχω φορέσει, όλοι το προσέχουν, δηλαδή χτυπάει στο μάτι. Αυτό είχα πάρει από το μαγαζί μας κάποια στιγμή, ενώ ξεδιάλεγα ρούχα, ήθελα ένα έτσι χοντρό πλεκτουδάκι. Αυτό είναι από τη γνωστή σουηδική εταιρεία. Το οποίο όμως το πήρα 3 ευρώ το είχα πάρει, κάτι τέτοιο. Εντάξει, τίποτα. Και ήταν και donation τέλος πάντων. Έχω πάρει αυτό εδώ πέρα, δεν το έχω φορέσει ακόμα. Δεν μου κάνει. Το πήρα όμως γιατί το έχω φορέσει σαν κάτω από άλλο πουκάμισο, το οποίο είχε ένα ενδιαφέρον. Είναι Love Moschino και αυτό νομίζω ότι είχα πάρει 15 ευρώ. Κάτι τέτοιο. Αυτό το πήρα από ένα μαγαζί το οποίο είναι σε στυλ boutique. Δεν είναι second hand mass. Αυτό το είχα πάρει επίσης από ένα flea market φάση. Έχει κάποια loose κλωστίτσες και τα λοιπά, όμως είναι σε πολύ καλή κατάσταση, δεν λείπουν οι πιετούλες τους. Το έχω φορέσει αυτό. Και αυτό έχω πάρει από ένα μαγαζί vintage φάση boutique. Γενικώς έχω ένα θέμα εγώ με το νούμερό μου, εντάξει, είμαι από τα μεγάλα νούμερα, οπότε δεν μπορώ να πω ότι βρίσκω στο νούμερό μου όλα όσα θέλω. Όμως, αυτό είναι oversized, είναι φανταστική, έχει πολύ ωραίο κόψιμο, δηλαδή είναι ιδιαίτερο το πλεκτό, είναι ιδιαίτερο το χρώμα, είναι πολύ ωραίο, είναι My City λέει, δεν ξέρω αν είναι παλιό αυτό τώρα, μπορεί να είναι και κάτι καινούριο, απλά εγώ να μην την ξέρω την μάρκα. Εντάξει, και είναι 100% ακριλικό. Θέλω να πω συγκεκριμένα για αυτό εδώ πέρα. Για παράδειγμα, αυτό είναι ένα πλεκτό το οποίο θα βρεις σε ένα boutique μαγαζί. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί είναι πολύ καλή η ποιότητά του. Αυτό έχει μέσα, μου μείνει στο χέρι τέτοια. Έχει αγκορά, έχει κανονικό μαλλί, έχει
μαλάκι αγκορά και εντάξει, έχει και τα κουμπάκια του, τα οποία τα βλέπεις, είναι ρε παιδί μου, αυτά τα σιουσιου τα κουμπάκια, και είναι πάρα πολύ ωραίο στην υφή. Δηλαδή δεν το πιάνεις ότι είναι χρησιμοποιημένο, φθαρμένο. Και αυτό το πήρα από το ίδιο μαγαζί. Ούτε αυτό μου κάνει ακριβώς όπως θα ήθελα. Μου κάνει, αλλά όχι όσο χαλαρό θα το ήθελα. Όμως αυτό είναι, δεν ξέρω πώς προφέρεται, είναι κάτι γαλλικό. Και έχει 50% ακριλικό και 50% μοχέρ. Το οποίο και αυτό είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση για πλεκτό. Τι άλλο ιδιαίτερα. Αυτό που φοράω είναι από το ίδιο μαγαζί, το μπουτίκ, ας πούμε, βιντατζάδικο. Εντάξει, εγώ το λάτρεψα αυτό. Είναι λίγο ιδιαίτερο, αλλά εμένα μου αρέσουν αυτά και είναι επίσης πολύ καλή ποιότητα και αυτό. Λοιπόν, και αυτό το έχω πάρει από ένα μαγαζί μπουτίκ. Είναι υλικό σαν σκούμπα, που λένε, και είναι έτσι μοντέρνο. Αυτό είναι μοντέρνο, ρε παιδί μου. Είναι σαν σαραφανάκι, βάζεις κάτι άλλο, φοράς από μέσα και αυτό από πάνω. Είναι φοβερό. Το έχει προσέξει κόσμος όταν το έχω φορέσει αυτό. Αυτό πήρα από το μαγαζί μας. Υπέροχο, το αγαπώ. Είναι αντρικό, δεν με νοιάζει καθόλου όμως. Μ' αρέσει το χρώμα, είναι καλοραμένο, είναι το ύφασμά του φανταστικό. Είναι κασμίρ και πρόβατο το μαλλί. Είναι φανταστικό, εντάξει, το βλέπεις ρε παιδί μου, έχει τη λάμψη του, είναι μαλακό, δεν τζιμπάει, είναι φανταστικό. Και μιας και είπαμε και για τα vintage καταστήματα και για τα boutique second hand ή vintage και για τα second hand, τα οποία είναι λίγο έτσι, βρίσκεις κομμάτια τα οποία σε τραβάνε, σε ελκύουν σου φωνάζουν πάρε μας και φτιάξε κάτι μαζί μας. Να πούμε λίγα λόγια για το flea market. Τα flea market είναι συνήθως υπαίθριες αγορές ή είναι pop-up flea market, δηλαδή γίνονται στον τάδε μεγάλο χώρο ένα Σάββατο του μήνα ή ξέρω εγώ ένα Σάββατο εδώ, ένα Σάββατο εκεί. Μπορεί να πάει ο καθένας συνήθως, δεν χρειάζεται δηλαδή να είσαι κατάστημα και να πουλήσει ρούχα. Συνήθως πληρώνεις cash ή με PayPal και εντάξει, εκεί πέρα παίζουν οι υφές, παίζουν το τι θα βρεις, είναι λίγο πιο η φάση έχω κάτι στο σπίτι μου που δεν το φοράω άλλο, θα πάω θα το δώσω σε ένα flea market, αντί να το δώσω για ανακύκλωση ή να το χαρίσω, θα το δώσω σε ένα flea market, θα το δώσω και 2 ευρώ, 1 ευρώ και να φύγει και από το σπίτι και να έχω ένα profit. Έχω ιστορία και με flea market. Φέτος φέτος μία φίλη μου έριξε την ιδέα να πάρουμε πάγκο οι δυο μας τα ρούχα μας, γιατί ήξερε ότι και εγώ έχω ρούχα που θέλω να δώσω. Να πάμε πάγκο οι δυο μας σε ένα flea market κάπου. Οδηγήσαμε για να πάμε, ήταν αρκετά μακριά. Ήταν έξω από ένα χώρο ο οποίος έχει τσίρκο και εμείς ήμασταν όλοι με τους πάγκους μας απ' έξω. Λέγοντας πάγκο μπορούσες να φέρεις ένα σεντόνι να το ρίξεις κάτω και να τα ρίξεις όλα πάνω. Μπορούσες, όπως εμείς πήραμε 2 κρεμάστρες και τις είχαμε δεξιά και αριστερά, ας πούμε, είχαμε κάνει έτσι λίγο ωραία το χώρο μας. Είχαμε πάρει και ένα τραπεζάκι, είχαμε πάρει και 2 καρέκλες, καθόμασταν και εμείς εκεί, πίναμε καφεδάκι. Και μπορείς να πας και με πάγκο κανονικά, να τα ρίξεις όλα πάνω στο πάγκο. Ό,τι θέλει ο καθένας, πληρώνεις μια συμμετοχή. Εμείς πληρώσαμε 45 ευρώ. Πας με το δικό σου αμάξι και ό,τι κάνεις. Είναι από τις 10 ξέρω εγώ μέχρι τις 1 και οι 2 και ό,τι κάνεις. Χωρίς εννοείται, είναι όλα cash πληρώνεις, χωρίς αποδείξεις, χωρίς τίποτα. Είναι flea market. Και εντάξει, εννοείται ότι εκεί πέρα θέλει ψάξιμο. Θα πας από το πρωί και θα αρχίσεις να ψάχνεις. Θα πας να κάνεις αυτό που πάμε στη Λύκη, το κάνουμε όλα έτσι.
Fun fact, ήμασταν εμείς σον, ξέρω εγώ, με τις κρεμάστρες μας, είχαμε και ένα blackboard που είχαμε γράψει επάνω και κάτι με κυμολία, είχα πάει και κάτι πομπόμ, εγώ μανία με τα πομπόμ, όποιος με ξέρει το ξέρει, είχα πάει και κάτι πομπόμ κρεμόντουσαν, ξέρω εγώ, από τις κρεμάστρες, έτσι, για διακοσμητικό, και απέναντί μας ήτανε ένα ζευγάρι με το μωράκι τους, είχαν απλά πετάξει, είχαν βάλει ένα σεντόνι, είχαν πετάξει τα πάντα, είχαν πολύ πράγμα αυτοί, πετάξαν τα πάντα εκεί πάνω και προς το τέλος, δηλαδή την τελευταία ώρα, πριν κλείσει το event, το flea market, άρχισαν να φωνάζουν ότι τα πάντα 2 ευρώ. Χαμός απέναντι. Εντάξει, εννοείται φύγαν πολλά κομμάτια και μετά στο μισάρο τα πάντα ήταν 1 ευρώ, κάτι τέτοιο. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι, οκ, 1 ευρώ, αλλά εντάξει, είναι και τι θα πάρει. Αλλά αν θέλεις κάτι το οποίο για τον ΑΕΧ λόγο σε βολεύει, ρε παιδί μου, το 1 ευρώ μπλούζα είναι φανταστική τιμή. Και γενικώς, ας πούμε, την κουλτούρα του να μεταποιήσεις ρούχα, δηλαδή να πάρεις πολλά πράγματα από 1 ευρώ, διάφορα πράγματα 1 ευρώ και να τα μεταποιήσεις, εγώ respect. Είναι πολύ δημιουργικό, μπορείς να βρεις ακόμα και κομμάτια τα οποία είναι ακριβά, δηλαδή μπορεί να βρεις κάτι όντως vintage και luxury brand και να πεις ότι ok, έχει ένα defect και μου το δίνουν, ξέρω εγώ, για 20 ευρώ. Ok. Και μπορείς να κάνεις κάτι, να το καλύψεις ή να το κάνεις, να βάλεις κάτι άλλο, να το συνδυάσεις, να το κάνεις κομμάτι από ένα άλλο κομμάτι ρούχου, δηλαδή να μετατρέψεις μια μπλούζα σε φόρεμα ή ένα φόρεμα σε μπλούζα, αντίστοιχα. Και είναι super, είναι δηλαδή τα υλικά, τα materials γενικά, παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο στο τι θα αγοράσεις από δεύτερο χέρι. Και γι' αυτό πάντα κοιτάω το καρτελάκι. Πάντα θα δω τι ποιότητα είναι. Δεν με νοιάζει το brand, δεν ξέρω όλα τα brands. Και ειδικά, εντάξει, εδώ στην Αυστρία έχουν και πράγματα τα οποία εμείς στην Ελλάδα, εντάξει, δεν τις ξέρουμε τις εταιρείες, είναι αυστριακές, είναι γερμανικές, είναι βορειοευρωπαϊκές. Δεν έχω τέτοια γνώση. Όμως πάντα άμα κοιτάξεις το καρτελάκι, παίζει ρόλο στο αν αυτό το κομμάτι που θα πάρεις θα το ευχαριστηθείς ή όχι, είναι η αλήθεια. Τώρα, κάτι άλλο το οποίο μπορείς να βρεις σε αυτά τα second hand flea market κτλ. Είναι αξεσουάρ, παπούτσια και είναι και αντικείμενα για το σπίτι. Έχω πάρει κυροπήγια, έχω πάρει βάζο, έχω πάρει ποτήρια, κούπες, έχει πάρα πολύ ωραίες λάμπες, τα οποία αν πας σε flea market ειδικά, μπορεί να έχουν κάποιο θέμα, μπορεί να θέλουν, ξέρω εγώ, να αντικαταστήσεις το καλώδιο ή το καπέλο από το φωτιστικό ή το καπέλο από το φωτιστικό να έχει κάποια φθορά. Μπορείς να το πάρεις, να το μεταποιήσεις και είναι φανταστικά και η ποιότητά τους, αλλά και τα κομμάτια αυτά, το να έχεις κάτι το οποίο είναι τόσο μοναδικό μέσα στο σπίτι σου. Να σας δείξω λίγο τι έχω πάρει από αξεσουάρ, τα οποία τα αγαπώ όλα μου. Σας πω για τσάντες. Έχω πάρει αυτίνα, η οποία αυτή είναι δερμάτινη και είναι από το γνωστό ισπανικό μαγαζί. Δεν θα την έπαιρνα, η αλήθεια είναι. Δεν θέλω να πάω να δώσω πολύ στήριξη στο ισπανικό αυτό μαγαζί. Όμως την ήρθε στο μαγαζί σαν δωρεά και μου άρεσε, με βόλευε και το χρώμα πάρα πολύ, δεν είχα τέτοια και την πήρα. Έχω πάρει αυτίνα, η οποία μου άρεσε πάρα πολύ το ιδιαίτερο έτσι σχέδιό της. Έχει και εδώ πέρα ανοίγει φερμουάρ. Την αγαπώ, δηλαδή το χρώμα, το σχέδιο δεν είναι μάρκα, δεν έχει μέσα, δεν γράφει τίποτα από μάρκα, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή δεν με πειράζει αν δεν είναι μάρκα. Δεν θα το βρίσκα ποτέ αν πήγαινα και ψώνιζα αποκλειστικά σε μαγαζιά και μόνο με μάρκες. Έχω πάρει από το μαγαζί επίσης, κάποιος μας είχε φέρει αυτό, είχε κάνει δωρεά αυτό. Αυτό είναι ένα μαντίλι, εντάξει, είναι σε πολύ καλή κατάσταση και αυτό είναι pure alpaca μαλλί. Εντάξει,
δεν θα το έπαιρνα δεν θα το έπαιρνα εγώ, γιατί πρώτον δεν θα μπορούσα και να το πληρώσω και δεύτερον, εντάξει, θα το σκεφτόμουν. Και νομίζω ότι αυτό είχα δώσει κάτι του στυλ 5 ευρώ και το πήρα. Δηλαδή, speechless. Αυτό το τσαντάκι, το οποίο θα μου πεις, δεν έχεις αρκετά σεμεδάκια να το φτιάξεις. Έχω. Ξέρεις να το φτιάχνεις? Όχι, δεν ξέρω. Και το πήρα από ένα second hand μαγαζί. Το αγαπώ, είναι φανταστικό, είναι statement, εντάξει. Το έχω χρησιμοποιήσει, μ' αρέσει, είναι τρελά το χρώμα του που είναι αυτό το γκρέζ, το σχέδιό του, το μέγεθός του είναι φανταστικό, το αγαπώ. Και έχω πάρει και αυτή την τσάντα, την οποία και αυτήν την αγαπώ, είναι year 2000 η τσάντα, δεν την είχα στα 2000, είναι Collection Marie, δεν την ξέρω την κυρία, αλλά είναι πάρα πολύ όμορφο. Και λίγο αυτό μου αρέσει εμένα, δηλαδή αυτό με τραβάει πάρα πολύ στο να αγοράζω second hand και vintage, το ότι πάω και ψάχνω. Πάω και θα συναντήσω διαφορετικά πράγματα. Δεν θα πάω συγκεκριμένα στη Μάρα και ξέρω τι θα έχει η Μάρα και θα πάρω αυτό που θέλω από τη Μάρα. Και αυτό, το οποίο και αυτό είναι δεύτερο χέρι, εντάξει αυτό τώρα μάλλον είναι και pony skin. Δεν είμαι και πολύ excited, αλλά τέλος πάντων έχω μέσα και λιποζάν σε αυτό. Εντάξει. Και αυτό το πήρα από ένα μαγαζί με vintage. Το είχα πάρει αυτό. Νομίζω 7 ευρώ το είχα πάρει και είναι φανταστικό το χρώμα, παιδιά. Και το τσαντάκι. Εντάξει. Καλό δεν είναι? Να το βάζεις και εδώ πέρα έτσι. Έχω πάρει αυτή την τσάντα, την οποία την έχω βολευτεί πάρα πολύ. Είναι δηλαδή τόσο όσο. Χωράει λίγο και το χεράκι, αλλά δεν το κρατάω έτσι. Το κρατάω από εδώ ή την κρατάω έτσι. Ξέρεις. Και αυτήν την πήρα από το μαγαζί, την έχω λιώσει αυτήν συγκεκριμένα. Εγώ την έχω λιώσει. Ήταν σε πολύ καλή κατάσταση όταν ήρθε. Δεν είναι brand. Και μετά συνεχίζω, ας πούμε, ότι μπορείς να βρεις πολύ καλές μάρκετ. Αυτή είναι Picard. Αν μπεις και την γκουγκλάρεις και δεις τις τιμές της, εγώ την είχα πάρει αυτή ένα 10 ευρώ από το μαγαζί και ήταν από τις ακριβές, 10-15. Και ήταν από τις ακριβές επειδή είναι δερμάτινη και επειδή είναι Picard. Βήματα έρχονται και πιο έτσι hot της σεζόν πράγματα. Γουνάκι, φοβερό shopping bag, το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ. Ναι, έχει γενικώς αυτό είναι που ήθελα να πω και πριν, ότι με ενθουσιάζει το ότι θα μπω σε ένα μαγαζί, δεν θα μπω σε ένα μαγαζί, ας μην λέμε ψέματα, θα μπω σε 5 μαγαζιά, θα ψάξω και θα βρω σίγουρα κάτι το οποίο θα κολλάει και σε μένα και θα το κάνω δικό μου όπως θέλω και θα είναι και μοναδικό. Δεν θα είναι Μάρα, δεν θα είναι φου και ελού. Σε αυτό το σημείο ήθελα να πω και κάτι άλλο. Ήθελα να αναφερθώ στα online sites, τα οποία έχουν second hand και vintage και μπορείς να αγοράσεις απευθείας από άλλο κόσμο τα ρούχα του. Εδώ πέρα είναι πολύ διαδεδομένο το Vinted και το Vestiaire Collective, νομίζω και Ελλάδα είναι. Έχω δει δηλαδή και πολιτές από Ελλάδα που πουλάνε στο Vestiaire τα ρούχα τους και αξεσουάρ και τα λοιπά. Το Vinted για εδώ πέρα δεν είμαι πολύ ενημερωμένη τι γίνεται με το Vinted Ελλάδα. Ξέρω ότι στην Αυστρία το Vinted συνεργάζεται με Ιταλία, δηλαδή Αυστρία και Ιταλία είναι οι δύο αγορές και τώρα αυτές τις μέρες μπήκε και η Γαλλία μέσα στο site. Οπότε μπορείς να αγοράσεις από κόσμο απευθείας άλλο κόσμο και πουλάω και εγώ δικά μου ρούχα από Γαλλία και Ιταλία και Αυστρία. Έχω πουλήσει κάποια δικά μου ρούχα εγώ στο Vinted και έχω πάρει και ρούχα από το Vinted. Η αλήθεια είναι ότι, εντάξει, σαν online shop πρέπει λίγο να έχεις το νου σου στο ότι να συζητήσεις λίγο με τον πολιτή. Δεν θα το ακουμπήσεις το ρούχο. Συνήθως είναι πάρα πολύ αναλυτική στη περιγραφή και στο τι condition είναι το ρούχο.
έτσι μπορεί να είναι καινούριο με καρτελάκι, σε πολύ καλή κατάσταση, σε καλή κατάσταση. Έχει διάφορες κατηγορίες. Εσύ αναλόγως τι θέλεις μπορείς να επιλέξεις. Και μετά φυσικά μπορείς να μπεις στο προφίλ του πολιτή, να δεις αν έχει ανεβάσει, αν έχει πωλήσει και άλλα ρούχα, είναι ευχαριστημένος ο κόσμος, έχει αξιολογήσεις. Γίνεται μέσω μιας πλατφόρμας η πληρωμή, οπότε είναι σχετικά ασφαλής. Δεν δίνεις κάρτα, δεν στέλνεις λεφτά να σου βάλω λογαριασμό κτλ. Και τι έχω πάρει από το Vinted. Από το Vinted έχω πάρει πάρα πολλά πράγματα. Τον τελευταίο 1 χρόνο, επειδή έχασα κιλά, αναγκάστηκα να αγοράσω ρούχα και γι' αυτό πουλάω και πολλά από τα ρούχα μου που δεν μου κάνουν πια. Αναγκάστηκα να αγοράσω ρούχα και χρειαζόμουν αρκετά κομμάτια, αλλά δεν είχα τη δυνατότητα να χτίσω καινούργια ντουλάπα. Και επειδή συνεχίζω να χάνω, ήταν μια πολύ καλή επιλογή για εμένα να αγοράσω κάτι το οποίο μπορώ να το φορέσω και μετά να το ξαναπουλήσω για να έτσι μπορέσω να κάνω κάποια απόσβεση ή να πάρω κάτι καινούριο. Λοιπόν, από το Vinted έχω πάρει πάρα πολλά πράγματα. Από το Vinted έχω πάρει αυτό, το οποίο είναι, εντάξει, είναι βαρύ, αλλά είναι μέχρι κάτω παλτό, είναι φουσκωτό. Γκούγκλαρα να δω τη μάρκα του, νομίζω έκανε γύρω στα 400 ένα καινούριο τέτοιο. Εγώ αυτό το πήρα 30 ευρώ. Μαζί με τα μεταφορικά νομίζω 40. Και εντάξει, το έχω ευχαριστηθεί. Ήταν σε πολύ καλή κατάσταση, ήταν labeled ως good condition. Αυτός που το πουλούσε τέλος πάντων είχε περιγραφεί, είπε ότι δεν έχει κάποιο είπε ότι δεν έχει κάποιο defect. Μπορείς και θα ήταν καλό να το κάνεις όταν αγοράζεις διαδικτυακά, να ξέρεις τις μετρήσεις σου και να ρωτάς τον πολιτή. Πρέπει να το ρωτάς. Ζήτα του. Πόσο είναι η ώμη, πόσο είναι το μανίκι, γιατί τα νούμερα παίζουν. Για παράδειγμα, το ιταλικό 48 είναι το ευρωπαϊκό 50, ας το πούμε. Οπότε είναι καλό να ξέρεις τις διαστάσεις σου και να ρωτάς. Ο κόσμος απαντάει, είναι εκεί για να πουλήσει τα ρούχα του, θα σου απαντήσει. Από το Vinted έχω πάρει και αυτό, το φόρεμα, το οποίο το έχω φορέσει πάρα πολύ, το έχω ευχαριστηθεί. Είναι με αυτό το ύφασμα το οποίο είναι λίγο έτσι της μόδας τώρα τελευταία, με τα bubbles. Και αυτό ήταν labeled σε καλή κατάσταση, πολύ ωραίο. Τι άλλο έχω πάρει από το Vinted? Και επειδή φέτος ήθελα ένα παλτό να το φοράω κάτω από το μεγάλο μου oversized μαύρο παλτό, το οποίο είναι μέχρι εδώ, δεν έχει γιακά παραπάνω για να με προστατεύει λίγο από το κρύο, έψαξα κάτι και βρήκα αυτό από το Mara, ας το πούμε, το ισπανικό. Ήταν labeled ως good condition αυτό. Και η αλήθεια είναι ότι όταν ήρθε ήμουν λίγο σπάστηκα, γιατί είχε ας πούμε κάποια... είχε από το τρίψιμο τέλος πάντων, είχε κάποια γουρμπαλάκια, δεν ξέρω πώς λέγονται, χνουδάκια τέλος πάντων, αλλά κατά τα άλλα ήταν καθαρό, δεν μύριζε τίποτα. Λίγο σπάστηκα γιατί το είχε σε πολύ καλή κατάσταση, υποτίθεται ότι είναι, σαν καινούριο έλεγε, δεν ήταν σαν καινούριο. Το περιποίηθηκα και όντως είναι σαν καινούριο. Δηλαδή θέλει λίγο περιποίηση, θέλει λίγο αγάπη. Έχω πάρει αυτό εδώ πέρα, το οποίο το θέλω και το φοράω και αυτό κάτω από τα παλτά, ξέρω εγώ, ή από ένα πιο λεπτό παλτό για να με κρατάει ζεστή. Είναι ένα φόρεμα, είναι μακότο επάνω του και το κάτω εδώ πέρα είναι ένα πλισέ του στυλ τούλι πλισέ, ας το πούμε, και από κάτω, δηλαδή κάνει και ένα πολύ ιδιαίτερο εδώ άνοιγμα, Club Voltaire Made in Italy, δεν το ξέρω την μάρκα, όμως είναι φανταστικό κομμάτι. Δηλαδή έχει και λίγο το design του, δηλαδή και το κόψιμό του εδώ πέρα, το μακό, κάνει μία μύτη, έχει ένα ενδιαφέρον και μ' αρέσει που βρίσκεις τέτοια ρούχα σε αυτές τις τιμές. Τι άλλο έχω πάρει? Αυτό εδώ έχω πάρει από το Vinted, φόρεμα, το οποίο αυτό φόρεμα είναι Topshop
Το βρήκα σε online κατάστημα, αυτό το φόρεμα, έκανε 65 ευρώ. Και εγώ το πήρα με 15. Γιατί απλά η κοπέλα το αγόρασε, δεν της έκανε, δεν το επέστρεψε και από το να... Εντάξει, δεν θα το πουλήσεις 65, γιατί η αλήθεια είναι, αν είναι να μου το πουλήσεις 50, θα δώσω, ξέρω εγώ, τα 65 και θα το πάρω από το site, για να έχω και την τέτοια ότι θα το δοκιμάσω και ότι αν δεν μου αρέσει θα το ξαναστείλω πίσω. Αλλά με 15 ευρώ είναι μεγάλη διαφορά, έτσι. Και αυτή η φόρμα είναι Never Fully Dressed, αν θυμάμαι καλά, δεν θυμάμαι τώρα είναι μια πολύ γνωστή ακριβή μάρκα. Έχω ένα ακόμα φόρμα που το είχα πάρει στις εκπτώσεις και όταν είδα και αυτή τη φόρμα, την οποία την είχα μπανίσει ήδη στο site, αλλά την είχαν 150 ευρώ και δεν ήθελα να την αγοράσω, εννοείται. Κάποια στιγμή που σκρόλαρα στο Vinted, είδα ότι την πουλούσε η κοπέλα. Νομίζω αυτή την πουλούσε 30, κάτι τέτοιο. Και την τζίμπησα. Και ένα άλλο που ήθελα να σας δείξω, πολύ ωραίο σετάκι, και είναι ένα παράδειγμα αυτό. Αυτό το σετ το πουλούσε μία κοπέλα από την Ιταλία και το είχε labeled καλή κατάσταση. Και όντως είναι καλή κατάσταση και είναι... Εντάξει, είναι κάτι ιδιαίτερο. Είναι κάτι το οποίο, ας πούμε, αν θυμάμαι καλά, αυτό έκανε 35 και είναι 2 κομμάτια. Είναι το φόρεμα, αυτό, το οποίο έχει το ιδιαίτερο κόψιμο, το τούλι, το ύφασμα από μέσα, και αυτό, η ζακέτα από πάνω που έχει ξέχωρα ίδια της δικό του τούλι. Και μ' αρέσει, δηλαδή για 35 ευρώ συνήθως τα πουλάνε μόνα τους. Η κοπέλα όμως το είχε σαν σετάκι και θα δείτε και πολλούς πολιτές οι οποίοι τα κάνουν τα ρούχα τους σετ, δηλαδή γενικώς περιποιούνται το λογαριασμό τους, τόσο ώστε να πεις ότι σου λένε ότι αυτό ταιριάζει με αυτό και σου προτείνω αυτό με αυτό, και αν πάρεις 2 ή 3 κομμάτια θα έχεις τόσο της 100 έκπτωση, μπορεί να είναι δωρεάν τα μεταφορικά. Γενικώς ο κόσμος τα προσέχει αυτά και έχει μεράκι και εντάξει, ασχολείται. Άμα βρεις και κάποιον ο οποίος, δηλαδή μπορείς να δεις την ντουλάπα του και να δεις τι έχει ανεβάσει και σου ταιριάζει το στυλ του, follow και παρακολουθείς. Αυτά είναι καινούρια με το καρτελάκι, έτσι. Δεν γράφει αρχική επάνω, αλλά είναι αφόρετα. Είναι από το γνωστό ισπανικό. Έχει όμως εδώ πέρα, αν το προσέξεις, μία γροτζουνίτσα. Εντάξει, τώρα δεν με χαλάει, γιατί το παπούτσι νομίζω έκανε 20, το πήρα αυτό. Οπότε να πω ότι θα πάρω, η αλήθεια είναι, fast fashion κομμάτια από sites ή ίσως και από τα μαγαζιά. Και επίσης θα πάρω και fast fashion κομμάτια από τα ίδια τα καταστήματα καινούρια. Εντάξει, ας μην είμαι υπερβολική, θα γίνει και αυτό. Όμως, εάν μπορώ να ρίξω μια ματιά πρώτα στα second hand, να δω αν αυτό που θέλω ή κάτι παρόμοιο υπάρχει, θα προτιμήσω να το πάρω από εκεί πέρα. Έχω γράψει στο κινητό κάποια έτσι μικρά facts. Εάν απλώς επεκτείνετε τη διάρκεια ζωής ενός ρούχου για ακόμα 9 μήνες, μπορείτε να μειώσετε το αποτύπωμα άνθρακα του προϊόντος έως και 90%. Φανταστικό. Επίσης, ξέρουμε ότι η μόδα είναι η δεύτερη πιο ρυπογόνος βιομηχανία στον κόσμο, μετά από το πετρέλαιο. Η γρήγορη μόδα και η κουλτούρα που έχουμε, το ότι θα πάρω κάτι, θα το βαρεθώ, θα το πετάξω, θα το βάλω στην άκρη, θα το κάνω ξεσκονόπανο, θα το πετάξω στα σκουπίδια, θα το δώσω για ανακύκλωση ρούχων. Όλοι ξέρουμε, έχουμε ακούσει φαντάζομαι για την ανακύκλωση ρούχων, τι γίνεται. Έχουν μεγάλο αντίκτυπο στον πλανήτη και υπάρχουν τόσα πολλά ρούχα εκεί έξω, σε πολύ καλή κατάσταση, τα οποία μπορείς να τα ξαναφορέσεις, μπορείς να τα ξαναχρησιμοποιήσεις, μπορείς να τα μεταποιήσεις αν είσαι τις μεταποίησεις, αν πιάνουν τα χεράκια σου. Επίσης, για μένα προσωπικά παίρνω πολύ μεγάλη χαρά όταν βρίσκω κάτι το οποίο ξέρω ότι είναι μοναδικό σχετικά και είναι σε πολύ καλή ποιότητα και η τιμή του είναι πολύ καλή. Εντάξει, νιώθω ότι βρήκα θησαυρό και ομολογώ ότι αυτό το συναίσθημα είναι και λίγο addictive. Να πω ότι δεν ξεκίνησα να ψάχνω τα vintage ρούχα
και τα second hand επειδή θέλω να σώσω το περιβάλλον. Υπάρχει κόσμος που το κάνει όμως συνειδητά αυτό. Δεν είναι δύσκολο, πραγματικά δεν είναι δύσκολο. Πιστεύω ότι εάν βουτήξεις έτσι λίγο και πάρεις μία αίσθηση του τι συμβαίνει σε ένα κατάστημα ή στην αγορά του second hand και του vintage, πιστεύω ότι θα σου αρέσει. Δώσ' του μία ευκαιρία και θα δεις ότι η ευχαρίστηση είναι μεγαλύτερη από το να αγοράσεις απλά κάτι καινούριο, το οποίο είναι στη μόδα. Μπορείς να βρεις κομμάτια τα οποία είναι πολύ διαχρονικά και είναι στη μόδα, γιατί η μόδα κάνει κύκλους και είναι ξανά στη μόδα, ή θα είναι του χρόνου στη μόδα και εσύ έχεις αυτό το μοναδικό κομμάτι και όχι κάποιο το οποίο έχω εγώ, έχει και τέλειο δεν είναι, το πήρες και εσύ, ναι μπράβο, τέλεια. Η αίσθηση αυτή, τουλάχιστον για μένα, είναι μοναδική. Να πούμε λίγο, επίσης, πάνω σε αυτό που είπα πριν, μπορείς να βρεις κάτι διαφορετικό και να το μεταποιήσεις. Η μεταποίηση είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της sustainability. Δεν μπορούμε όλοι, δεν έχουμε όλοι τις γνώσεις, δεν έχουμε όλοι την υπομονή, δεν θέλουμε όλοι να ασχοληθούμε με τη μεταποίηση. Όμως μπορούμε, και αυτό είναι κάτι το οποίο είδα χθες σε ένα site, το οποίο περιμένω να γίνει launched, δεν έχει γίνει ακόμα, θα γίνει τον Απρίλιο. Είναι 2 κορίτσια τα οποία έχουν θριφτάρει ρούχα, vintage, second hand κτλ. Και οι ίδιες τα μεταποιούν και τα πουλάνε μετά μεταποιημένα. Και έχω δει έτσι λίγο κάποια sneak peek στο τι έχουν κάνει. Και ναι, είναι μοναδικό, είναι φανταστική ιδέα. Δεν λέω να το κάνουμε όλοι, αλλά θα μπορούσαμε σε 1-2 μας ρούχα να τα δώσουμε σε μία μοδίστρα, να πειραματιστούμε. Αν πιάνει το χέρι σου, σκέψου το. Νομίζω ότι είναι καλή επιχειρηματική κίνηση. Σκέψου το. Επίσης, να πω ότι η διαδικασία για μένα είναι ότι έχω κάποια στάνταρ μαγαζιά, τα οποία έχω επισκεφτεί και ξαναεπισκεφτεί και ξέρω ότι είναι στο στυλ μου, βρίσκω συνήθως ωραία πράγματα που μου αρέσουν εμένα εκεί πέρα. Θέλει το second hand και το vintage θέλει λίγο κυνηγητό. Θέλει λίγο να πεις ότι θα κάνω τη βόλτα μου την εβδομαδιαία, τη μηνιαία, να δω τι παίζει. Πρέπει να πας σε 1, σε 2, σε 3 μαγαζιά. Θέλει λίγο ψάξιμο, όμως εμένα μου αρέσει αυτό το ψάξιμο, αυτή η περιπέτεια του να βρω αυτό το κομμάτι. Και επίσης με αυτή τη λογική δεν αγοράζεις και ό,τι βρεις. Δηλαδή το σκέφτεσαι, είναι αυτό που μου αρέσει, είναι πιο συνειδητό στο ότι είναι το γούστο μου, είναι πιο συνειδητή η αγορά που κάνεις. Βρίσκω πολλά κομμάτια που μου αρέσουν, είναι όμως αυτό που αξίζει να το πάρω εγώ και να μην το αφήσω για κάποιον άλλον, ο οποίος θα το αρέσει full και θα το φορέσει full. Θα το φορέσω εγώ αυτό το ρούχο. Εντάξει, έχω πάρει και εγώ ρούχα τα οποία δεν τα έχω φορέσει τελικά όσο νόμιζα. Θα τα κάνω δωρεάν, θα τα επιστρέψω στο μαγαζί, δεν θα τα πετάξω. Δεν θα τα κρατήσω και στην ντουλάπα μου, προσπαθώ τουλάχιστον. Και επίσης δεν πειράζει αν δεν βρεις κάτι. Θα πας την επόμενη φορά, μπορεί να βρεις κάτι την επόμενη, μπορεί να μην βρεις και τίποτα. Δεν πειράζει. Και έτσι σιγά σιγά χτίζεται και η ντουλάπα σου. Και είναι η δικιά σου ντουλάπα. Είναι κάτι το οποίο θα το φορέσεις και θα το ξαναφορέσεις. Δεν είναι μόνο. Και μετά από αυτό το διάλειμμα να φορτίσουμε μπαταρία κάμερας, μπαταρία κινητού, μπαταρία μικροφώνου και λάπτοπ. Να συνεχίσω να πω αυτό που έλεγα και κόπηκε στο προηγούμενο κομμάτι και κάπως πρέπει τώρα να τα κολλήσω εγώ. Εγώ αυτό που κάνω είναι, περνάω αναχρονικά διαστήματα ή μια φορά τη βδομάδα από τα μαγαζιά τα οποία μου αρέσουν και αγαπάω και ξέρω ότι μου ταιριάζουν στο στυλ μου και κοιτάω να δω, ήρθε κάτι καινούριο, είναι κάτι το οποίο εμένα μου αρέσει, μου κολλάει, είναι κάτι το οποίο θα ταιριάξει με τα υπόλοιπα, είναι κάτι το οποίο το θέλω πάρα πολύ να το πάρω, το χρειάζομαι. Και αυτό με βοηθάει να συνειδητοποιήσω και πόσα πράγματα χρειάζομαι και τι χρειάζομαι. Είναι πάρα πολύ, γιατί το κάνω κιόλας και αυτό, είναι πάρα πολύ tempting να πω ότι θα μπω σε online καταστήματα, θα δω αυτή τη ζώνη, θα δω εκείνο το παπούτσι, θα δω εκείνη την τσάντα
Πλέον όμως, από τότε που έχω αρχίσει και ασχολούμαι λίγο με τα second hand, έχω δει μια διαφορά και σε μένα. Δηλαδή, υπάρχουν δεύτερες και τρίτες σκέψεις μέχρι να παραγγείλω κάτι καινούριο. Έχω θέμα με το νούμερό μου. Αν ήμουν μικρότερο νούμερο θα ψώνιζα νομίζω μόνο από second hand. Έχει πολύ ωραία ρούχα εκεί έξω. Μέχρι τότε θα συμπληρώνω και από μερικά καινούρια. Κάτι άλλο το οποίο θα βοηθούσε είναι μαγαζιά τα οποία είναι stock. Έχει μαγαζιά τα οποία πουλάνε ρούχα τα οποία είναι καινούρια, αλλά είναι παλιότερης κολεξιόν, είναι stock, έχουν κλείσει οι φίρμες και είναι dead stock. Ακόμα και αυτά είναι καλύτερο από το να αγοράσεις κάτι καινούριο. Και μπορείς να τα βρεις πολύ καλή αναλογία ή πολύ καλή σχέση τιμής ποιότητας. Ξέρω ότι στην Ελλάδα πολλοί κόσμος κάνει τα ρούχα του δωρεά στην εκκλησία, σε κάποιους συλλόγους που μαζεύουν ρούχα για άστεγους. Είναι πάρα πολύ σεβαστό αυτό. Ελπίζω να συνεχίσουμε να το κάνουμε και τα ρούχα αυτά πραγματικά να φτάνουν κάπου και να μην περνάνε πρώτα από όλο τον κόσμο, να διαλέξουν όλοι τι θέλουν και μετά να καταλήξουν σε αυτούς που τα έχουν ανάγκη παρτάλια. Ό,τι και να κάνετε όμως, είναι καλό πάντα το να το κάνεις δωρεάν, να το χρησιμοποιήσει κάποιος και να μην καταλήξει σε μία χωματερή, να μην καταλήξει στα σκουπίδια. Είναι must για μένα να χρησιμοποιείς second hand και ρούχα από δεύτερο χέρι, προϊόντα από δεύτερο χέρι για ό,τι αφορά τα παιδάκια μας. Είναι μεγάλο το ποσό που ξοδεύουν οι γονείς σε είδη ρουχισμού, καρότσια, παιχνίδια, ποτηράκια, μπουκαλάκια. Όλα αυτά μπορείς να τα βρεις σε καταστήματα από δεύτερο second hand, σε καταστήματα second hand, σε πολύ καλή τιμή, σε πολύ καλή κατάσταση, γιατί συνήθως τα μορουδιακά και τα παιδικά ρούχα, επειδή τα παιδάκια δεν τα φοράνε πολύ, δεν προλαβαίνουν να φθαρθούν. Είχαμε στο μαγαζί κάποιες δωρεές, οι οποίες είναι αστείο. Συνήθως τα παιδικά ρούχα τα κοιτάς στα γόνατα, να δεις αν έχουν λεκέ, στον ποπό να δεις αν έχουν λεκέ, στους αγκώνες και εδώ πέρα που τρώνε και λερώνονται. Εννοείται ότι τα λερωμένα ρούχα δεν είναι εκεί έξω, τα παιδικά, όμως υπήρχαν πάρα πολλά τα οποία ήταν σε άψογη κατάσταση. Ήταν πάρα πολλά τα οποία ήταν καινούρια, γιατί τα παιδάκια δεν προλαβαίναν να τα φορέσουν και οι γονείς τους τα δωρίζαν σε εμάς. Ήταν πάρα πολλά αυτά που δεν τους κάνανε και ξαναερχόντουσαν και φτάνανε σε εμάς τους εθελοντές για να τα ξαναδώσουμε σε κάποιον άλλον σε χαμηλότερη τιμή και να μπορέσει έτσι το ρούχο να ταξιδέψει και να μην πεταχτεί. Επίσης, κάτι άλλο που μου άρεσε πάρα πολύ σχετικά με τα παιδιά και τα είδη για τα παιδιά είναι τα βιβλία. Ερχόντουσαν πάρα πολλά βιβλία στο μαγαζί, είτε το παιδάκι μεγάλωνε, είτε το είχε διαβάσει πολύ. Ήταν κάποια παιδάκια που μας λέγανε οι γονείς τους ότι δεν θέλουν να το δώσουν, όμως τους εξηγήσαμε ότι αυτό το βιβλίο μπορεί να πάει σε ένα άλλο παιδάκι, να το διαβάσει και ένα άλλο παιδάκι και να του αρέσει όσο και σε σένα. Και μετά αυτό το παιδάκι με τη σειρά του, όταν μεγαλώσει, θα το χαρίσει σε ένα άλλο παιδάκι με αυτόν τον τρόπο. Και ήταν πάρα πολύ χαρούμενα και ερχόντουσαν τα μικρά και μας λέγανε είναι το αγαπημένο μου, αλλά πάρτε το. Επίσης πολλά παιχνίδια. Έχω πάρει δώρο για το παιδάκι της φίλης μου, η οποία φίλη μου ξέρω ότι δεν έχει πρόβλημα με τα second hand και χρησιμοποιημένα παιχνίδια και ρούχα. Είναι αυτής της λογικής. Επίσης έχω πάρει παιχνίδια δώρο, λούτρινα, τα οποία αν πας κανονικά και τα αγοράσεις έξω είναι πανάκριβα, μιλάμε για 70 και 80 ευρώ. Έχω πάρει
ρούχα επίσης μάρκας, έχω πάρει βιβλία, πολύ ωραία βιβλία, τα οποία μπορείς να τα βρεις, είναι σύγχρονες εκδόσεις, δεν είναι παλιές. Δώρο σε μία φίλη μου για το παιδάκι της, η οποία ξέρω ότι είναι ok με την όλη φιλοσοφία και η ίδια θα ψώνιζε από δεύτερο χέρι για τη μικρή. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να εκπαιδευτούμε λίγο και να μπορέσουν οι γονείς να βγουν από αυτό το βάρος του ότι πρέπει να πληρώσω τα πάντα καινούργια για τα παιδάκια μου. Επίσης, υπάρχουν τρόποι για να καθαρίσουν τα ρούχα. Υπάρχει το πλυντήριο, το βάζεις σε υψηλούς βαθμούς, το καθαριστήριο, το steamer, το σίδερο. Πολλά βιβλία από αυτά που είχαμε ήταν γραμμένα, αλλά κανέναν δεν τον πείραζε, γιατί το βιβλίο είναι στην ουσία για να το διαβάσει το παιδάκι. Και για τα παπούτσια υπάρχουν σπρέι και απολυμαντικά. Υπάρχουν ακόμα έλαια ή σπρέι τα οποία μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις και για να αποκαταστήσεις τα έλαια στα παπούτσια, αλλά ακόμα και αν το παπούτσι σου είναι λίγο στενό, για παράδειγμα, μπορείς να το. Ή μπότα. Αυτές οι μπότες που έχω πάρει είναι λίγο στενές επάνω στη γάμπα μου, έχω χοντρή γαμπούλα. Υπάρχει σπρέι το οποίο θα το χρησιμοποιήσω και θα σας πω σίγουρα. Μου το πρότεινε η κοπέλα από εκεί που πήρα τις μπότες, το οποίο δίνει έτσι, ανοίγει το δέρμα. Καταλαβαίνω και είναι ok ότι σαν γονιός θέλεις να πάρεις το καλύτερο για το παιδί σου, θέλεις να τα πάρεις καινούρια, να είσαι σίγουρος, να έχεις το κεφάλι σου σίγουρο. Ok, το καταλαβαίνω. Μπορείς όμως σε κάποια είδη να τα πάρεις από δεύτερο χέρι. Είδη τα οποία είναι παιχνίδια ειδικά και δεν θα τα χρησιμοποιήσεις πολύ ή θα μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν και κάποια άλλα παιδάκια και να πάρεις εσύ από άλλα παιδάκια. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ok και πρέπει λίγο να απενεχοποιήσουμε αυτό το κομμάτι έτσι σαν γονείς, ας το πούμε. Δεν είμαι ακόμα εκεί, όμως έχω πάρα πολλούς φίλους που είναι γονείς και βλέπω πόσο ξοδεύουν για πράγματα τα οποία στην ουσία τα παιδιά τους χρησιμοποιούν πάρα πολύ λίγο. Παπούτσια, για παράδειγμα, τα παπούτσια καταλαβαίνω, επειδή τα παιδάκια μεγαλώνει το πέλμα τους, το πάτημα του καθενός είναι διαφορετικό, δεν θα έπαιρνα παπούτσια. Θα έπαιρνα μία σαγιονάρα, θα έπαιρνα αυτά τα παπουτσάκια τα μπαλετικά που μας έχουν έρθει κατά καιρού στο κατάστημα για το παιδάκι μου. Δεν χρειάζεται να πάω να πάρω μπαλετικό παπουτσάκι ολοκένουριο στο παιδάκι μου που μετά από ένα εξάμηνο, τετράμηνο ή θα σταματήσει τον μπαλέτο ή θα θέλει άλλο νούμερο. Μπουφάν, τζάκετ, τα καπελάκια που φοράνε τα νεογέννητα, άπειρα καπελάκια και άπειρες σαλιάρες. Άπειρα. Δηλαδή υπήρχαν περίοδοι οι οποίοι τα δίναμε στο flea market γιατί απλά δεν προλάβει ο κόσμος να τα πάρει και στιβαζόντουσαν. Θέλω να πω ότι υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν από πολλά παιδάκια, το ένα μετά το άλλο, εφόσον δεν είναι σκισμένα, δεν έχουν φθαρεί από το πολυπλήσιμο που συνήθως θα πλένουμε και σε υψηλούς βαθμούς, υψηλές θερμοκρασίες, και πάρα πολλά παιχνίδια. Έχουν έρθει στο μαγαζί πάρα πολλά κουκλόσπιτα ξύλινα, τα οποία είναι πανάκριβα, κουκλόσπιτα ακόμα και πλαστικά. Είναι πολύ καλύτερο να πάρεις ένα τέτοιο κουκλόσπιτο με 10 ευρώ, 15 ευρώ. Τα ξύλινα τα είχαμε 15 ευρώ. Ένα πάρα πολύ ωραίο σούπερ ξύλινο, κάποια φάση που εμφανίστηκε από τα μεγάλα, μιλάμε κουκλόσπιτο τώρα, το είχαμε γύρω στα 20 ευρώ με 25 αν θυμάμαι καλά. Που αν πας έξω, επειδή είναι ξύλινο, θα το χρυσοπληρώσεις. Τι πειράζει να πάρεις ένα το οποίο υπήρχε σε ένα άλλο σπίτι, θα έρθει στο δικό σου και θα φύγει μετά για κάπου αλλού. Πιστεύω ότι πρέπει λίγο να το σκεφτείτε το οι γονείς. Στο κομμάτι λίγο του ότι να πουλήσω τα δικά μου ρούχα, δεν ξέρω πώς είναι τα πράγματα στην Ελλάδα, δεν ξέρω αν ας πούμε είναι διαδεδομένα τα flea market, μακάρι, αν ξέρετε εσείς πείτε μου και εμένα, με ενδιαφέρει πάρα πολύ, θέλω να μάθω, Θεσσαλονίκη ειδικά, αλλά και σε άλλες πόλεις, ώστε να μπορούμε να κάνουμε share τη γνώση. Εγώ όποιος μου πει ό,τι πληροφορία μου δώσει,
για κάποια τοπική έτσι, αυτοδιοργάνωση, η οποία ανταλλάσσουν ρούχα ή πουλάνε ρούχα, κάθε Κυριακή μαζεύονται εκεί ή γίνεται ας πούμε κάποιο μπαζάρι, ένα event ας πούμε κάθε τόσο για να μπορέσουν άνθρωποι σαν κανονικοί και όχι μαγαζιά να ανταλλάξουν ή να πουλήσουν ρούχα, πείτε μου και εγώ θα το ανεβάσω και στα stories. Ό,τι μάθω θα το ανεβάσω για να το δείτε σε όποια πόλη και να είναι. Είτε μπορείς να το κάνεις online, έχει κάποιες πλατφόρμες, έχει αρκετές πλατφόρμες, μπορείτε να τις ψάξετε. Κάνεις λογαριασμό, ανεβάζεις φωτογραφίες στα ρούχα σου. Αυτό που κάνω εγώ στην ουσία είναι ανεβάζω γύρω στις 5-6 φωτογραφίες στο ρούχο. Εάν έχει κάτι ιδιαίτερο σαν στοιχείο, το τραβάω μια κοντινή φωτογραφία. Εάν έχει κάποια φθορά, τη λες, πρέπει να την πεις, αλλιώς έχει το δικαίωμα να στο στείλει πίσω και είναι ταλαιπωρία γιατί πληρώνεις και τα μεταφορικά εσύ και τα δικά του και που θα επιστρέψουν. Είναι πολύ χρήσιμο να κάνετε τον κόπο, εάν δεν είναι κάποιο έτσι ευρέως γνωστό νούμερο κάποιας γνωστής εταιρείας ισπανικής ή σουηδικής, που είναι εύκολο να ξέρεις να βρεις το νούμερό σου εκεί πέρα. Δηλαδή μπαίνεις και στο μαγαζί, δοκιμάζεις 5 πράγματα, λες είμαι το τάδε νούμερο και ξέρεις από εκεί πέρα online να βρεις κάτι αντίστοιχο. Μπείτε στον κόπο και γράψτε τις διαστάσεις από τα ρούχα, είναι πάρα πολύ βοηθητικές. Κάποιος ο οποίος δεν έχει διαστάσεις και θα το σκεφτεί λιγότερο να παραγγείλει το δικό σας ρούχο. Γιατί η αλήθεια είναι ότι παραγγέλνεις ρούχο από online site τα οποία πουλάει ο κόσμος τα ρούχα του, όμως παίζουν πολλά. Από fitting σε μάκρος, από νούμερο σε νούμερο, το παράδειγμα που σας είπα πριν με τα ιταλικά και τα ευρωπαϊκά νούμερα, είναι πιο εύκολο. Και επίσης, εάν εννοείται ότι τα ρούχα είναι πάντα καθαρά, μη στείλετε ρούχο βρώμικο, κάντε ένα κόπο και πλύνετε το. Εάν, για παράδειγμα, είναι κάποιο παλτό δερμάτινο, το οποίο ή κάποιο παλτό το οποίο ξέρετε ότι ο άλλος θα το ξαναπλύνει, για παράδειγμα, ενώ δεν είναι καθαρό, εντάξει, μην το αερίστε το ή στιμάρετε το, μην το πλύνετε ας πούμε, αλλά μην έχετε και την τιμή στο Θεό. Εντάξει, είμαστε και λίγο ρεαλιστές. Στην ουσία τα ρούχα, η τιμή του ρούχου που πουλάτε είναι, την αφαιρείτε από την τιμή που πληρώσατε και στην ουσία αυτό είναι το πόσο σας κόστησε εσάς να φορέσετε για 2 χρόνια αυτό το ρούχο. Μην τσιγκουνεύεστε δηλαδή να δίνετε χαμηλές τιμές στα ρούχα. Τώρα, έλεγα να δώσω ό,τι tips έχω εγώ και με έχει βοηθήσει. Έλεγα να το αναφέρω, μπορεί σε κάποιον να είναι χρήσιμο. Σχετικά με να αγοράζεις από second hand και vintage. Και από μαγαζιά online από άλλο κόσμο. Εγώ καταρχάς μπαίνω σε όλα. Μπαίνω σε όλα τα μαγαζιά ανεξαιρέτως. Μπορεί να μην μου γεμίσει το μάτι απ' έξω, θα μπω. Μπορεί να μου φαίνεται πολύ ακριβό. Θα μπω για να ξέρω τις τιμές του πόσο ακριβό είναι. Να ξέρω αν θα ξαναμπω, αν είναι στο budget μου ή να μην χάνω χρόνο εκεί πέρα. Μπαίνω σε όλα. Θέλει χρόνο. Θέλει να ψάξεις. Θέλει λίγο να είσαι εκεί, να πιάσεις τις υφές λίγο, να το φανταστείς το ρούχο. Καμιά φορά πάω ας πούμε με μπούσουλα, δηλαδή έχω στο μυαλό μου ότι χρειάζομαι αυτό, ένα τοπάκι και θέλω να το φορέσω με αυτό και με αυτό. Πάω επί τούτου, άλλες φορές πάω και βλέπω τι υπάρχει. Επίσης, πολύ σημαντικό, δοκιμάστε ό,τι σας γυαλίσει στο μάτι. Άσχετα από το τι γράφει το νούμερο στην καρτέλα. Δοκιμάστε το. Δεν ξέρετε, τα νούμερα τα παλιά είναι διαφορετικά, τα καινούργια είναι διαφορετικά, από χώρα σε χώρα είναι διαφορετικά, δοκιμάστε το. Δεν ξέρετε το ύφασμα, μπορεί να είναι ελαστικό, μπορεί να έχει άνεση, μπορεί να είναι σφιχτό και να σου αρέσει, να σου βολεύει στις περιοχές που το θες. Δοκίμασέ ότι σου αρέσει, μην κρίνεις μόνο από την ταμπελίτσα και το νούμερο που γράφει στην ταμπέλα. Αν ψωνίζεις online, τα νούμερα, οι διαστάσεις και η ποιότητα του υφάσματος, εκεί δηλαδή στο καρτελάκι που λέει αναλυτικά τι είναι, τάδε πολυαστέρας, τάδε κότον, τάδε μαλλί, είναι πολύ σημαντικά. Γιατί έτσι μπορείς πάνω κάτω να ελέγξεις λίγο και το τι φθορά να περιμένεις από το ρούχο, πόσο ανθεκτικό είναι. Πολύ σημαντικό, κάποια ρούχα δεν πλένονται και πρέπει να τα πηγαίνεις μόνο καθαριστήριο. Εάν δεν διατίθεσαι να το κάνεις αυτό,
τσέκαρε το καρτελάκι. Πολύ σημαντικό. Επίσης, κάτι άλλο που έχω προσέξει ότι και εγώ το έκανα στην αρχή, όσο όμως περνάει έτσι ο καιρός, κάπως λίγο δεν το έχω και στο μυαλό μου πια. Έψαχνα να βρω το fast fashion στυλ που μου έχει έτσι περάσει με όλη τη διαφήμιση και τα μέσα τριγύρω, να το βρω σε αντίστοιχο vintage ή second hand. Υπάρχουν κομμάτια τα οποία μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις και να δημιουργήσεις αυτό το aesthetic που μπορεί, ας πούμε, η κάθε εταιρεία ή σύγχρονη να προτείνει ή που μπορεί να είναι στο fashion τώρα. Υπάρχει αυτό. Εγώ όμως θα έλεγα να είστε και λίγο ανοιχτοί σε συνδυασμούς έτσι λίγο πιο ιδιαίτερο ρούχων, έτσι λίγο πιο παλιωμοδίτικο με κάτι πιο σπορ, με κάτι πιο μοντέρνο. Δεν είναι ανάγκη όλο το outfit να είναι vintage, ούτε είναι ανάγκη να είναι από δεύτερο χέρι και να είσαι σαν να βγήκες από το μικρό σπίτι στο λιβάδι. Μπορείς όμως να βάλεις, να συνδυάσεις, και εκεί είναι η δημιουργικότητα και το στυλ το μοναδικό του καθενός, καινούρια, παλιά, διάφορα στυλ, και να το φέρεις στο δικό σου χαρακτήρα και στο δικό σου γούστο. Πάντα να ρωτάτε τον πολιτή όταν αγοράζετε ή ψάχνετε να αγοράσετε online. Οι άνθρωποι ενδιαφέρονται να πουλήσουν τα ρούχα τους, θα χαρούν να σας απαντήσουν και να σας βοηθήσουν. Μην κολλάτε να ρωτήσετε αν έχει κάποια φθορά. Μπορεί να μην το αναφέρει και να λέει ότι είναι σε καλή κατάσταση, όχι σε πολύ καλή κατάσταση. Ρωτήστε τον τι εννοείς καλή κατάσταση, γιατί η δικιά μου καλή κατάσταση με τη δικιά σου καλή κατάσταση μπορεί να είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Δεν είναι το στάνταρ. Είναι καινούριο με καρτελάκι. Ακόμα και τα καινούργια με καρτελάκι μπορεί να έχουν κάποιο defect επάνω. Ρωτήστε. Πάντα ρωτήστε. Ναι, και αυτό που ήθελα να πω είναι ότι με τα vintage κομμάτια και τα second hand είναι μια ευκαιρία να πάρεις ρούχα τα οποία τα υλικά τους είναι φυσικά. Τα ρούχα παλιά γινόντουσαν με φυσικά υλικά και όχι τόσο αυτά τα πολυεστέρες συνθετικά. Είναι η ευκαιρία, γιατί η τιμή τους είναι πάρα πολύ καλή, να επενδύσεις σε ένα καλής ποιότητας ρούχο. Και αυτό είναι ένας από τους βασικούς λόγους για να κινηθείς προς τα vintage και second hand κομμάτια. Αυτά ήταν όλα. Εάν μου έρθει κάτι άλλο, μπορεί και να κάνουμε ένα ακόμα βίντεο. Σκέφτομαι λίγο, εάν μου επιτρέψουν τα μαγαζιά στην περιοχή μου, να πάρω και να πάρω και κάποια πλάνα, εικόνες από τα μαγαζιά, να δούμε τι παίζει, να σας δείξω λίγο τι εννοώ όταν λέμε vintage, τι εννοώ όταν λέμε boutique μαγαζί, τι εννοούμε όταν λέμε second hand. Θα δούμε αυτό. Μέχρι τότε, αν έχω ξεχάσει κάτι, θα το βάλω σε εκείνο το βιντεάκι. Αυτή τη στιγμή έχουν περάσει 4 ώρες από τότε που άνοιξε την κάμερα, γιατί έχει κλείσει η μπαταρία, έχει τελειώσει η SSD κάρτα, ήπια έναν καφέ, έφαγα, σε λίγο νυχτώνει, δεν θα έχει φως. Αυτά είχα να πω σε γενικές γραμμές. Ελπίζω έτσι απλά αυτό το βιντεάκι να είναι για όποιον χρειάζεται έτσι λίγο καθοδηγητικό, για όποιον χρειάζεται έτσι μία ακόμη γνώμη, μία ακόμα γνώση του τι συμβαίνει εκεί έξω. Εγώ έχω να πω ότι μην φοβάστε τα second hand, καθαρίζονται, απολυμμένονται, δεν είναι πιο βρώμικα από τα ρούχα fast fashion που είναι πεταμένα σε αποθήκες και μάλιστα εμείς τα παίρνουμε αμέσως και τα δοκιμάζουμε και τα φοράμε πολλές φορές άπλυτα. Υπάρχουν τρόποι, όλα απολυμμένονται. Μετά τον COVID ήμασταν νομίζω πολύ πιο εξοικειωμένοι στην απολύμανση, οπότε είμαι σίγουρη ότι αν γκουγκλάρετε θα βρείτε για το κάθε τι. Ακόμα ας πούμε και για αυτό το δερμάτινο, το οποίο εγώ πήγα και μου ζητήσανε 75 ευρώ για να μου το καθαρίσουν στο καθαριστήριο. Και είπα όχι, εντάξει, δεν πειράζει, δεν είναι τώρα, η σεζόν τελειώνει, δεν το φορέσω τόσο πολύ, του χρόνου θα σας το φέρω στην αρχή του φθινοπόρου, να μου το καθαρίσετε. Ακόμα και αυτό το δερμάτινο που έχει γούνα από μέσα, είναι δέρμα κτλ. Μπορεί να καθαριστεί με φυσικούς τρόπους, με σόδα, με διάλειμμα σόδας, με διάλειμμα ξύδι, φεύγουν οι μυρωδιές. Γενικώς, αν το ψάξετε, υπάρχουν και αποτελεσματικοί τρόποι. Αυτά είχα να πω. Δεν ξέρω τώρα πώς θα το δείτε αυτό το βίντεο. Θα δείξει, ελπίζω τη Δευτέρα. Να είστε καλά, να προσέχετε και
τα ξαναλέμε. Γεια σας. It sound right, boy.